Η μούχλα, έτσι ονομάζεται στα ελληνικά, η οποία συνήθως είναι στους τοίχους των σπιτιών λόγω υγρασίας, είναι πολύ επικίνδυνη, διότι ο μύκητας της μούχλας παράγει τοξίνες οι οποίες δρούν αρνητικά στην υγεία του ανθρώπου και προκαλούν διάφορα προβλήματα, περισσότερο στο αναπνευστικό σύστημα του ανθρώπου. Τα περισσότερα συμπτώματα είναι οι οξύνσεις που παρουσιάζουν ορισμένοι ασθενείς οι οποίοι έχουν αλλεργίες, σαν αλλεργικό άσθμα, αλλεργική ρινίτιδα, αλλεργική επιπεφικίτιδα, παθαίνουν πιο συχνά κρίσεις. Αυτό είναι το ένα, και το άλλο είναι οι ασθενείς οι οποίοι είναι υγιείς να έχουν ορισμένα συμπτώματα όπως βήχα χωρίς λόγο, να κλείνει η μύτη χωρίς λόγο ή να τρέχουν τα μάτια χωρίς να υπάρχει κάποιος ιδιαίτερος λόγος. Ο λόγος βέβαια είναι η μούχλα. Πιστεύω ότι στην τωρινή, ας πούμε, κατάσταση υπάρχουν διάφορα προϊόντα κατά τη διάρκεια που χτίζεται ένα σπίτι για να προφυλακτεί το σπίτι από την μούχλα, ώστε να μην υπάρχουν αυτά όλες αυτές οι αρρώσκες και οι οποίες προκαλούνται από τη μούχλα. Πιστεύω ότι σε σπίτια τα οποία τώρα χτίζονται θα υπάρχουν διάφορα materials τα οποία να σε προστατεύουν από τη μούχλα. Και επειδή στο σπίτι μας ζει η οικογένειά μας τις περισσότερες ώρες, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, θέλουμε ένα σπίτι υγιές για να είμαστε κι εμείς υγιείς όσο μπορούμε.